Θα τα καταφέρουμε. Είμαστε πόντιοι εμείς. Ποιος είσαι? Ο Στέλιος. Ο Καζατζίδης είσαι. Υπάρχω κι όσο σε σένα θα πιάσει τόπο. Εσύ είσαι γεννημένος γι' αυτό. Θα βγάλουμε 100 τραγούδια. Υπογράφει συμβόλαιο τώρα. Και κάνουμε με τον Άκη 6 τραγουδάρες. Μόνο εσύ. Μόνο η φωνή σου μπορεί να τα πει. Άρε Άκη. Υπάρχω. Μ' αγαπάει ο κόσμος το γιούκα σου. Εσύ είσαι ο πρίγκιπας μου. Ο Στέλιος, η κυρία Γκρέι. Στέλιο, είσαι όλη μου ζωή. Ο Τζαμ Καζατζίδης τρέχεις πίσω από τα φουστάνια. Σταμάτα! Έβαλα τα χέρια μου και έβγαλα τα μάτια μου. Εδώ να μείνεις. Να κοιμάσαι με τη μανούλα σου. Η ζωή μου όλη. Είμαι η Κίτσα. Γεια σου, Κίτσα. Μου αρέσουν πολύ τα τραγούδια σας. Δύο πράγματα κοιτούσα στη γυναίκα. Να της αρέσει το ψάρεμα και να τα πηγαίνει καλά με τη μάνα μου. Πόσο χρονών είσαι, πιτσιρίκο? 17. Και πώς σε λένε? Χρήστο Νικολόπουλο. Είστε αχτύπητοι. Μαζί. Όλες λέμε την τύχη σου μικρή. Να είναι δεύτερες. Να πάμε στο κτήμα, να κάνουμε οικογένεια. Κανείς δεν θέλει να μ' ακούσει να λέω κάτι δικό μου! Θέλω να δοκιμάσω κι εγώ τη δύναμή μου. Τόσο κακό είναι. Ξέρεις πώς είναι να σε πάντα στη σκιά. Είσαι γυναίκα μου τώρα και είσαι δίπλα μου. Και άμα σου ξυνίζει και το σπίτι μου και η μάνα μου, τραβήξου! Μη χαίρεσαι. Θα σε παρατήσει και εσένα στα κρύα του λουτρού μόλις του το πει η μαμά του. Σκάσε! Σκάσε! Θέλει γερό στο μάχη αυτή τη δουλειά και εγώ δεν το είχα. Όλη η Ελλάδα αγάπησε τον Καζατζίδη, μαζί κι εγώ. Μετά όμως που σε γνώρισα, αγάπησα το Στέλιο. Δεν θα ξανά. Λίγη δικαιοσύνη και για τους καλλιτέχνες όμως, δεν γάμω το. Βγάζουμε ψίχουλα και εσείς εκατομμύρια. Πρέπει να τελειώσει αυτή η εκμετάλλευση. Ήθελα να μην ξανατραγουδήσω ποτέ. Δεν μπορώ έτσι, ρε παιδιά. Θέλω ποσοστά σε ό,τι πουλάω. Μη μας κοντράρεις, Στέλιο, γιατί θα χάσεις. Τα έχεις υπογράψει. Τα ξευπογράφω τότε. Είμαι και αρχή και φινάλε και στη σκέψη σου βάλε πως αν κάνεις δεσμό μες σε λίγο καιρό θα χωρίσεις γιατί θα υπάρχω